είναι Πασόκος βουλευτής. Πολλά πικρόχολα σχόλια. Και λέω λοιπόν ότι το θέμα αυτό δεν αφορούσε την Κάλυμνο, το θέμα αυτό αφορούσε και την Κάλυμνο, αφού αφορούσε όλη την Ελλάδα. Άρα δεν έμπαινε το θέμα Καλύμνιος, Καστοριανός, Θεσσαλονικιός, Αθηναίος κτλ. Και να που οι εξελίξεις δικαιώνουν την άποψη που ψήφισα. Και έχουμε δρόμο πολύ ακόμη. Από εκεί και πέρα, αλήθεια το λέω, μου δίνει την ευκαιρία από εδώ να ευχαριστήσω την κυρία Γεωργιάδη. Την εκπαιδευτικό. Την εκπαιδευτικό, η οποία έκανε αυτό το σοου και έγινε πασίγνωστος. Αχ, μην τη λέτε αυτή τη λέξη. Με συγχωρείτε, μην τη λέμε όμως αυτή τη λέξη. Μην τη λέμε. Πώς να το κάνουμε τώρα. Πώς να το κάνουμε τώρα. Όταν υπάρχει μία εκδήλωση, μία συνέντευξη τύπου και μπαίνεις μέσα πρόσκλος για να τα κάνεις. Εντάξει. Κάπου όμως πρέπει και να εκφραστούν αυτά όμως, κύριε Κασάρα. Με κάποιο τρόπο. Μία αντίρρηση. Όχι, αυτό δεν είναι δημοκρατία. Αυτός ο τρόπος δεν είναι δημοκρατία. Δεν είναι δημοκρατικός τρόπος. Δημοκρατία βεβαίως. Ένα λεπτάκι, δεν τους δόθηκε ο λόγος. Βεβαίως. Ωραία. Η δημοκρατία αυτό ήθελε να πει. Εσείς πρέπει να είσαστε έτοιμος για κάθε αντιμετώπιση. Βεβαίως. Εάν μπαίναν μέσα χωρίς φασαρία, δεν θα τους δίναμε το λόγο. Ποιος σας λέει ότι τώρα δεν θα έρθουν ξαφνικά το Προεδρείο των Αυτοκινητιστών εδώ στο στούντιο? Γιατί όχι. Το TV12. Γιατί όχι, να έρθουν, γιατί όχι. Ωραία, θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Γιατί δεν ξέρω αν έχουν αντιληφθεί την ερώτηση που έχω υποβάλει εγώ στον Υπουργό. Θα μας τα πείτε τώρα, θα μας τα πείτε. Έτσι. Διότι το να λέμε τον Καλύμνιο βουλευτή, να βλέπουμε τι κάνει ο Καλύμνιος βουλευτής. Όχι τι ψηφίζει στα πανελλήνια ζητήματα ή αν θέλετε στα πανευρωπαϊκά ή τα παγκόσμια ζητήματα. Και είναι άλλη ιστορία. Αλλά βεβαίως η ερώτηση που έχω καταθέσει, και όχι μόνο εγώ, και άλλοι μεμονωμένα κάναμε ερωτήσεις, είναι ότι και στο θέμα αυτό πρέπει να υπάρξει επιτέλους η εφαρμογή του άρθρου του Συντάγματος που μιλάει για νησιωτικότητα και δεν λέμε τίποτα άλλο από το να δοθεί η αρμοδιότητα στον Περιφερειάρχη, ο οποίος έχει την αντίληψη για κάθε ένα νησί να εφαρμόζει διαφορετικά πράγματα. Γιατί πολύ διαφορετικά θα είναι τα πράγματα, εννοείται για την Κάσο, ας πούμε, που θα πάω αύριο που έχει ένα ταξί. Μάλιστα. Και πολύ διαφορετικά για το σούπερ τουριστικό νησί της Κο ή και της Ρόδου. Της Ρόδου, φυσικά. Είναι διαφορετικά. Και βεβαίως για την Κάλυμνο, την Πάτμο, τη Λέρο κτλ. Είναι πολύ διαφορετικά από το ένα νησί στο άλλο νησί, ακριβώς λόγω της νησιωτικότητάς μας. Άρα λοιπόν, εγώ αυτή την ερώτηση έχω κάνει και έχω το κεφάλι ψηλά και μιλάω και με τα ταξί της Καλύμνου, με τον πρόεδρο, τον Ηλία που γιόρταζε προχθές. Ναι, τον Ηλία Μέρη. Και τις αρχές μου, και με τη Λέρο και με την Κο, με όλους μιλάμε. Καλύμνο. Λέω λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, και να πάρω πίσω τη λέξη φιάσκο, γιατί δεν είναι. Το σοου είπατε. Το σοου είπατε. Όπως κατά ανάλογο ακούστηκε στο Γιάννη Διαμαντή τη Μεγάλη Πέμπτη. Έτσι, αλλά εν κατακλείδη. Να το πάρω πίσω, και δεν έχω καμία αντίρρηση. Δεν είχε δίκιο για το θέμα το οκτωπλοϊκό. Απλά. Δεν το διεκδικείς έτσι, έχω κάθε τη διαφωνία. Εντάξει, αλλά ξέρετε τι, όταν κάποια πράγματα συσσωρεύονται μέσα μας. Εγώ λοιπόν λέω ότι περισσότερο με αγγίζει η καλημέρα που μου λέει τώρα ο Γιάννης ο Διαμαντής κάθε φορά που με συναντά και μου τη λέει, έτσι την εκφράζω εγώ, με ένα ειδικό τρόπο, περισσότερο εισπράττω αυτό από εκείνο που έκανε εκείνη την ημέρα. Αυτό που έκανε εκείνη την ημέρα, εγώ δεν το ασπάζομαι. Εντάξει, ήταν αγανάκτηση, έκφραση, έκρηξη αγανάκτησης. Και ήταν δικαίωμα και της κυρίας Γεωργιάδου να κάνει αυτό που έκανε, αλλά άσε με και με το δικαίωμα να πω ότι ήταν σοου, ας πούμε. Εντάξει, εσείς τι λέγατε τώρα, σας έκανε γνωστό παντού αυτή η κίνηση? Αλλά με έκανε γνωστό και εκεί που δεν με ξέρανε. Πήρανε το βιντεάκι, το διαδίκτυο είναι εύκολο. Το βιντεάκι έπαιξε παντού. Έχει το παράπονο με τα μέσα ενημέρωση, αλλά δεν γίνεται και αλλιώς όμως. Δεν μπορούν να δείξουν 2 ώρες μια συνέντευξη τύπου. Δείχνουν όμως 2 λεπτά που γίνεται μια φασαρία. Ναι, συνήθως αυτό θέλει. Αδικεί τη συνέντευξη όμως. Εννοείται ότι αδικεί, αλλά προσέξτε, ανεβάζει την τηλεθέαση. Τι να κάνουμε αυτή την τηλεθέαση, έχετε γίνει ένα από τα προβλήματα με αυτή την τηλεθέαση. Όμως, εσείς κύριε Βουλευτά, διαβάσατε τα μηνύματα και μέσα στο διαδίκτυο? Αυτά τα οποία αντάλλασαν και στα υπόλοιπα blogs. Κάθε μεσάνυχτα περίπου μπαίνω στο διαδίκτυο και βλέπω τα μηνύματα και απαντώ σε όσους κάνουν σκληρή κριτική, αλλά δεν βρίζουν. Σε αυτούς που βρίζουν το έχουν αντιληφθεί ότι δεν απαντώ. Μάλιστα. Τώρα, από εκεί και πέρα, εσείς, εκείνο το διάστημα, νιώσατε κάποια στιγμή έστω ότι μήπως να εναντιονόσασταν και να μην το ψηφίζατε? Όχι. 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 Ένιωθα την πίεση από το ότι μπαίνουμε σε πιο δύσκολα. Ένιωθα την πίεση ότι δυστυχώς αγωνιζόμαστε να μην πτωχεύσουμε. Αλλά επειδή ήξερα ότι είναι καλύτερα τα 600 ευρώ από το τίποτα, δεν είχα ενδιασμό στο να το ψηφίσω. Με θλίψη.
αλλά αταλάντευτα. Δεν είχαν ενδιασμό. Πάντως, δεν ήταν κάτι ευχάριστο. Ήταν πολύ δυσάρεστο. Σίγουρα. Πάντως, αλλά είναι ακριβώς αυτό που λέμε. Είναι η Ελλάδα μια μεγάλη οικογένεια. Έτσι είναι. Έτσι, όπως το αντιμετωπίζει μια οικογένεια, έτσι το αντιμετωπίζει και η Ελλάδα. Κοιτάξτε, έχουν συσσωρευτεί πάρα πολλά, έλεγα λίγο νωρίτερα, και να συμφωνήσουμε σε κάτι. Στο ότι δεν ήταν αυτό το πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ. Όχι βέβαια. Όταν ο κόσμος ψήφισε και όταν το εμπιστεύτηκε. Όχι βέβαια. Και ακριβώς αυτή η αντίθεση και η σημερινή κατάσταση κάνει αυτές τις εκρήξεις. Αυτή η αντίθεση λοιπόν μπορούσε για το ΠΑΣΟΚ, για να απαντήσω και σε όσους είναι πριν από το ΠΑΣΟΚ, και μου κάνουν διάφορα παράπονα, και χθες το μαστιχάρι είναι λογικό, που ερχόμουν. Είναι λογικό. Και προσπαθώ να τους πείσω ότι η Ελλάδα είναι πάνω από το ΠΑΣΟΚ. Η πατρίδα είναι πάνω από το κόμμα. Εννοείται. Εννοείται. Φυσικά. Άρα λοιπόν, το εύκολο για το ΠΑΣΟΚ και για τον Γιώργο τον Παπανδρέου θα ήταν να ακούσει τις εισηγήσεις όσων του λέγανε μην πας στο δούνο του, προκήρυξε εκλογές τώρα. Ήταν πολύ εύκολο να πει ότι η ελληνική ΛΑΕ, άλλα είχα υποσχεθεί, διότι άλλα πίστευα, άλλα βρήκα ή δεν υπολόγισα την επίδυση των κερδοσκόπων. Δεν γίνεται πιστευτό όμως αυτό, κύριε Βουλευτά. Ένα λεπτούλι. Όλοι ξέρανε πώς ήμασταν. Δεν το ξέραμε όλοι. Δεν ξέραμε. Εγώ σας μιλάω ειλικρινά και το έχω ξαναπεί. Όταν εγώ έλεγα ότι το έλλειμμα είναι 8%, ενώ η θέση της Νέας Δημοκρατίας ήταν 6%, προσέξτε, 6-8%. Και θεωρούσα ότι μέσα μου ότι είμαι λαϊκιστής. Γιατί μου δίνονται την ενημέρωση από το ΠΑΣΟΚ ότι είναι 8%, το ΠΑΣΟΚ την έπαιρνε την ενημέρωση. Ότι είναι 8% και η Νέα Δημοκρατία, τα ημάτια της που λέμε ότι είναι 6%. Και λέω, είσαι λαϊκιστής, Γιώργο, και το κάνεις για τις εκλογικές ανάγκες. Πού να φανταστεί κανείς ότι δεν ήταν 8, δεν ήταν 10, δεν ήταν 12, ήταν 15,5. Ήταν ποτέ δυνατόν να το αντιληφθεί κανείς αυτό το πράγμα. Αλλά εγώ να πω το άλλο. Το ήξερε λοιπόν ο Γιώργος Παπανδρέου. Κάνω μια υπόθεση. Και παρακαλώ σαν υπόθεση να εκλειφθεί. Έτσι. Η κατάσταση έχει ξεφύγει και ο ελληνικός λαός ξεχνάει εύκολα πως ξέφυγε η κατάσταση με την προηγούμενη διακυβέρνηση. Όχι ότι πριν ήταν όλα ρόδινα, αλλά εν πάση περιπτώσει με τη διακυβέρνηση του Κώστα Καραμανλή έγινε η έκρηξη όλων αυτών των φαινομένων. Οι Έλληνες ξεχνάμε εύκολα. Να όμως που η Ευρώπη δεν ξεχνάει εύκολα. Ας πούμε λοιπόν ότι είπαν του Παπανδρέου 3 μέρες πριν τις εκλογές ότι είναι διψήφιο το νούμερο. Το 11 με το 15,5 πάλι έχει διαφορά. Και του λένε λοιπόν, κύριε Παπανδρέου, τέλειωσε η Νέα Δημοκρατία, δεν διαπραγματεύεται η Ευρώπη με τον Κώστα τον Καραμανλή, υπόθεση επαναλαμβάνω κάνω, ελάτε κύριε Παπανδρέου, αν θέλετε, αν μπορείτε, αν έχετε τα κότσια, θα έχετε τη στήριξή μας. Όχι γιατί σας λατρέψαμε, αλλά γιατί δεν θέλουμε αδύναμο κρίκο στην αλυσίδα Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί μπορεί να πάει ντόμινο κτλ. Έχετε το τσαγανό, πάτε μπροστά, είμαστε δίπλα σας. Εάν συνέβη αυτό, υπόθεση επαναλαμβάνω κάνω, δεν μπορούσε ο Παπανδρέου να προκηρύξει εκλογές μετά. Θα ήταν ασυνεπής απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση εις βάρος της Ελλάδος. Είναι μια υπόθεση που με βασανίζει και εμένα. Γιατί ήταν πολύ εύκολο να πούμε το Γενάρη μήνα, όχι το Μάιο, το Γενάρη μήνα, ότι προκηρύσουμε για την πρώτη Κυριακή του Φεβρουαρίου εκλογές, διότι ελληνική ΛΑΕ δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτά που υποσχεθήκαμε, διότι τώρα που πήραμε στα χέρια μας τα βιβλία που λέμε, διαπιστώνουμε μια άλλη εικόνα. Και πάμε σε εκλογές λοιπόν και να δείτε, θα είχε δικαιωθεί το ΠΑΣΟΚ, θα είχα δικαιωθεί ίσως εγώ και ο Γιώργος Παπανδρέου. Όσοι είχαμε βγει μπροστά σε αυτή την προσπάθεια. Πιστέψτε το όμως, δεν θα είχε σωθεί η Ελλάδα. Και εννοώ τη λέξη σωθεί.